όνομά μου είναι Τάσος. Η δουλειά μου είναι καθηγητής λυκείου και ξεκίνησα αυτό το έργο πριν από 16 μήνες. My name is Dimitris, I'm his son. I'm helping here not only with the departures, with people coming, but also with the communication with the clients. Το κτίριο βρίσκεται σε ένα χώρο που είναι κατάφυτος από πράσινο, ελιές, κυπαρίσια, άλλα δέντρα και έχει μια εκπληκτική θέα στη θάλασσα. Γι' αυτό και το ονομάσαμε Guarda il Mare, βλέμμα στη θάλασσα. This was just a field that his father had given to him. And he's very proud that he was able to make his dreams come true and start from zero and make just an estate that had nothing to this incredible accommodation that he has here. Για να γίνει αυτό το έργο σε τόσο λίγο διάστημα, κάποιοι άνθρωποι έπρεπε να τρέξουν πολύ. Εκτός από μένα που ήμουνα κάθε μέρα εδώ, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι από πίσω που τώρα πια είναι και μπροστά. Είναι πρώτα η γυναίκα μου, η Ειρήνη, η οποία επίδειξε το πιο σημαντικό μου στήριγμα σε όλη αυτή την προσπάθεια και την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Γιατί περάσαμε και κάποιες στιγμές που ήταν δύσκολες για να γίνει. Θέλουμε να καλοδεχθούμε τους επισκέπτες μας, να τους προσφέρουμε καλές υπηρεσίες και να κάνουμε τις διακοπές τους πραγματικά ευχάριστες και να τις θυμούνται για πολλά χρόνια. Και φυσικά να τους ξαναδούμε.